ώρα είναι 8 και 20 και εμείς και τα μικρά πετσούνια. Πού πάμε? Σχολείο. Πάμε σχολείο. Γεια σας λοιπόν και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Είμαι η Ειρήνη και εύχομαι όπου και αν είσαι, ό,τι και αν κάνεις να είσαι σούπερ τέλεια και να χαμογελάς. Συνέβη κάτι εδώ, δεν ξέρω αν σας αρέσει. Ήταν μια πολύ καλή στιγμή για αλλαγές και είχα αργήσει νομίζω κιόλας. Πέρα το ότι τα είχα κάνει μαύρα πριν κάνα τρίμηνο, ήθελα και κάτι της τέλος πάντων και είπα να τα κάνω καρέ. Η αλήθεια είναι ότι ήθελα να αλλάξω και το χρώμα, αλλά επειδή τα έχω βάψει πρόσφατα μόνη μου μαύρα, θα ήταν λίγο πιο δύσκολο ώστε να το κάνω τώρα, οπότε είπαμε να τα αφήσουμε να ξεθοριάσει και να το βάψουμε σε δεύτερο χρόνο. Το χρώμα δεν θα σας το πω ακόμα, θα σας το αφήσω για έκπληξη να το δείτε πιο πίσω. Τα έχω συνηθίσει σχεδόν αμέσως, τα συνήθισα. Κάναμε ένα αρκετά κοντό καρέ, δεν ξέρω αν φαίνεται και πίσω είναι πιο κοντά. Η μέρα λοιπόν σήμερα είναι Τρίτη, τα κορίτσια είναι στο σχολείο, σας τράβηξα έτσι λίγο από τα μάξι γιατί ήθελα να σας τραβήξω και το πρωί, αλλά έτσι όπως τρέχουμε τα πρωινά δεν προλαβαίνω. Θα το βρω όμως, ένα πρωινό θα σας τραβήξω να δείτε τι επικρατεί μες στο σπίτι. Εγώ πήγα το αυτοκίνητο για πλύσιμο και να αλλάξουμε για ολοκαθαριστήρες γιατί είχε χαλάσει ο ένας. Με έφερε η μαμά μου στο σπίτι, πίνω τώρα καφεδάκι και θα φύγω 12 η ώρα, η ώρα τώρα είναι 11 παρά 25, θα φύγω στις 12 παρά να πάω να πάρω το αμάξι και θα πάρω σήμερα το μαράκι στις 12.30 γιατί έχουν φακές στο σχολείο και τις τελευταίες φορές που έφαγε φακή στο σχολείο την είχε πειράξει το εντεράκι της, τώρα κάποιο υλικό προφανώς, οπότε θα πάω να την πάρω 12.30 για να πάμε μαζί να πάρουμε μία παρατέταρτο τη Μιχαέλα. Γιατί συνήθως η Μαρία σχολάει μία και πρώτα παίρνω τη Μιχαέλα και μετά τη Μαρία. Οπότε σήμερα θέλω να δω πώς θα κάνει η Μαρία που θα περιμένει την αδερφή της απ' έξω να δει και εκείνη το σχολείο της μικρής και αυτά. Θα μαγειρέψει η μαμά μου σήμερα κρεατόσπα, οπότε τα κορίτσια σίγουρα θα φάνε εκεί. Και θα κάτσουμε χαλαρά στο σπίτι. Θέλω να κάνω 2-3 δουλίτσες. Έχω να μαζέψω ρούχα, να πλώσω ένα άλλο πλυντήριο. Θέλω να φτιάξω και ένα ντουλάπι εδώ να το κάνουμε παρέα. Και θα είναι ένα χαλαρό φλογκάκι σήμερα. Δεν θα κάνουμε κάτι ιδιαίτερο. Προς το παρόν θα σας αφήσω να πιω λίγο τον καφέ μου. Μαγείρεμα δεν έχω. Έχω κάτι μακαρόνια από προχθές που θα φάω εγώ με το Γιάννη. Τα κορίτσια θα φάνε σούπα. Ο Γιάννης έτσι κι αλλιώς θα έρθει το βράδυ στο σπίτι. Οπότε ναι, θα σας αφήσω να πιω το καφεδάκι μου και θα τα πούμε σε λίγο. Έχουμε γυρίσει σπίτι. Διστάζω λίγο τώρα. Τα κορίτσια είναι μέσα, τους έχω αλλάξει ρούχα πλήνα με χεράκια. Θα έχω με τα ζυπουνάκια προς το παρόν. Τώρα σε λίγο θα τους βάλω τα ρούχα του σπιτιού, που συνήθως είναι πιτζαμάκια. Και ίσως πάμε να κάτσουμε λίγο στη μαμά μου, γιατί όπως σας είπα ο Γιάννης θα αργήσει να σχολάσει. Σαν να μην έχω ενέργεια, σαν να θέλω να κοιμηθώ. Και πρέπει να βρω ενέργεια για να κάνουμε το ντουλάπι. Και είναι πολλά τα ντουλάπια που θέλουν τακτοποίηση. Θα τη βρω όμως την ενέργεια και θα το κάνουμε σε λιγάκι. Σε λιγάκι, υπόσχομαι. Έτσι δεν είναι? Όχι, αυτό άλλο είναι. Υπόσχομαι πάντως, υπόσχομαι. Ψάχνω ακόμα να βρω ενέργεια να κάνω πράγματα. Με ό,τι φωνές ακούτε από πίσω, να μην το κάνω πιο εύκολο, γιατί δεν υπάρχει ώρα της ημέρας να επικρατήσει ηρεμία εδώ. Τα κορίτσια βαριούνται. Και εγώ κάποιες ώρες μες στη μέρα ψάχνω λίγη ηρεμία που δεν μπορώ να βρω. Παρόλα αυτά, θα πείσω τον εαυτό μου. Η ώρα έχει πάει 4 πια. Να σηκωθώ. Να κάνουμε σε αυτό εκεί το ντουλάπι. Έτσι να το οργανώσουμε λίγο, να το φτιάξουμε. Γιατί είναι όλα μέσα, τάπερ, φαγητά, μακαρόνια και τέτοια. Τα περισσότερα ντουλάπια, όπως σας είπα, πρέπει να τα οργανώσουμε. Δεν έχω τόση ενέργεια όμως για να το κάνω. Το σπίτι είναι σαν να έχει πέσει χειροβομβίδα. Και θέλω να πω σε όλες τις μανούλες ότι
Πιστεύω είναι ok να υπάρχουν και τέτοιες μέρες, δεν είμαστε ρομπότ, δεν γίνεται να είναι όλα στην εντέλεια πάντα, πόσο μάλλον όταν τα παιδιά είναι μικρά και οι απαιτήσεις πολλές. Είναι ok να αφήσουμε και 1-2 μέρες στο σπίτι έτσι. Δεν νομίζω ότι θα ενδιαφερθεί ο κόσμος αν το σπίτι είναι έτσι, εφόσον δεν τον έχουμε προσκαλέσει μέσα στο σπίτι. Οπότε προτείνω να πάρει κάθε μία το χρόνο για εκείνη, να γεμίσει τις μπαταρίες της με όποιο τρόπο την κάνει να το κάνει αυτό. Και τα πράγματα θα είναι εκεί και τώρα και σε 1 ώρα και σε 1 μέρα. Άστα και λίγο να είναι έτσι. Για να είναι έτσι σημαίνει ότι υπάρχουν παιδιά μέσα και ότι τα παιδιά αυτά παίζουν, διασκεδάζουν και δημιουργούν ένα χαμό. Υπάρχουν και αυτές οι μέρες όμως που δεν έχεις όρεξη να σηκωθείς, δεν έχεις όρεξη να κάνεις τίποτα, θες να ξαπλώσεις, θες να κοιμηθείς, θέλεις να κάτσεις στον καναπέ και να μην κάνεις τίποτα. Βέβαια το τίποτα είναι σχετικό όταν έχεις τα παιδιά, γιατί και το τίποτα είναι κάθε 5 λεπτά, μαμά θέλω αυτό, μαμά κάνε μου εκείνο, μαμά το άλλο, μαμά. Άρα δεν είναι ότι δεν κάνεις τίποτα, είναι ότι δεν βάζεις multitasking στον εαυτό σου, να κάνεις πολλά πράγματα ταυτόχρονα και θες να αφοσιωθείς σε 1-2 ας πούμε. Οπότε πάρτε το χρόνο σας, κάντε ό,τι σας γεμίζει, ό,τι σας κάνει να περνάτε καλά, γιατί κάθε μέρα είναι η ίδια, οπότε και να τα μαζέψετε και να σηκωθείτε, να πιέσετε τον εαυτό σας να κάνετε πολλά πράγματα ταυτόχρονα, νομίζω σε 5-10 λεπτά, άντε 1 ώρα, θα είναι πάλι όπως και πριν τα μαζέψετε. Οπότε δώστε λίγη παράταση. Παρ' όλα αυτά, για να ξυπνήσει λίγο και ο οργανισμός μου, έτσι να αποκτήσω μια κάποια ενέργεια, εγώ θα πιεστώ και θα σηκωθώ, να κάνουμε έτσι το ντουλαπάκι αυτό, που το κάνουμε παρέα. Και γιατί θέλω να σας ανεβάσω βίντεο, θέλω να σας ανεβάζω έτσι Τετάρτη και Σάββατο, θα προσπαθήσω. Ωστόσο, το μαλλί από αυτή την πλευρά είναι τέλειο. Το μαλλί από αυτή την πλευρά, τι κακό το βρίσκει και γυρνάει έτσι σαν... Γιατί και όχι από εδώ ας πούμε, αλλά από εδώ ναι. Θα σας μιλάω έτσι, θα σας δείχνω την καλή την πλευρά. Έχω να μαζέψω ρούχα από απ' έξω, που θα βγούμε παρέα, να απλώσουμε και ένα άλλο πλυντήριο. Να σας δείξω έτσι και τη θέα απ' έξω, να δείτε πόσο ωραία και ήρεμα είναι. Και δεν είναι πολύ μακριά από την πόλη, το κέντρο της πόλης ας πούμε. Πάω να σηκωθώ. Παίζουνε, γελάνε, τι ωραία που είναι. Πάω να σηκωθώ, εντάξει, πάω, πάμε. Το πριν είναι κάπως έτσι. Και έτσι. Και εμείς όλο αυτό τώρα πρέπει να το φτιάξουμε. Θα τα βγάλω όλα έξω.
τότε να φας, δεν θα σου ξαναπώ. Αυτό, τώρα. Μαμά, μου γιουρτή, οκ. Μπρίκι, ποτά. Κέπα. Μόνο το τσουπί. Ναι, κάτι. Μαμά, αγάπη. Πού είναι η Καταρίνα? Πίκαμπου! Περίμενε, θα το δώσω μόνη σου. Ναι, κάτσε να σου βάλω το μπολάκι, θα το δώσω να το φας μόνη σου. Σεμπολάκι, ναι. Ναι, σεμπολάκι. Τι? Το μπολάκι που είναι. Τώρα θα το δώσω. Γίτσες. Έλα. Αυτό να το μαγεί. Το μπολάκι, περίμενε. Θα το δώσω να το φας μόνη σου. Μόνη σου. Άμα σε χαρτοζωμάτινο σου είπα. Δεν έχει. Κάτσε να το φτιάξω. Τι κάνεις γωνιές? Είναι ωραίο το γιαούρτι. Το τρως. Θέλεις να πούμε τα ζωάκια? Ποιο ζωάκι θες να πούμε? Πώς κάνει το παπάκι? Πώς κάνει η γατούλα? Πώς κάνει το σκυλάκι? Πώς κάνει η αγελάδα? Πώς κάνει το προβατάκι? Το προβατάκι πώς κάνει? Η κοτούλα? Το κοκοράκι? Το πουλάκι? Το φίδι? Το λιοντάρι? Και πώς κάνει το μενδάκι? Ποιο άλλο ζωάκι? Το γουρνάκι? Το γαλιαράκι? Ποιο άλλο? Θες να πούμε ένα τραγούδι? Ποιο? 5 παπάκια μικρά πήγα μια βόλτα πολύ μακριά. Μικρό, πήγε μια βόλτα ψηλά στο βουνό. Κάποια μαμά του φωνάζει. Κανένα παπάκι δεν γύρισε πια. Και ο πάπιος μπαμπάς του φωνάζει. Γουά, περνά τα παπάκια. Γύρισαν ξανά. Πήγε μια βόλτα ψηλά. Και ο πάπιος μπαμπάς του φωνάζει. Και να τα παπάκια γύρισαν ξανά. Αν όλα τα παιδιά της... Γιατί τρως με τα χέρια? Γιατί δεν πιάνεις σκοτάδι? Φτιάχναν γερά τα χέρια, κορίτσια αγόρια στη σειρά και στείνανε χώρο. Αυτή ποια είναι? Πέπα. Ο κύκλος θα γινότανε. Τι? Τι είναι αυτό?
Να σου δείξω, να μου πεις τι είναι. Ναι. Για να σου δείξω. Αμήνι. Λιμίνι. Αμήνι. Λιμίνι είναι ένα ποντικάκι. Έλα, τρώει ωραία. Πανώστη. Αυτή ποια είναι? Είναι η Hello Kitty. Είναι η γατούλα η Hello Kitty. Μην βάζεις τα χέρια σου μέσα. Κι ολόκληρη τη γη. Ναι. Περίμενε, σου είπα να διπλώσω τα ρούχα. Περίμενε. Κάτσε κάτω. Πάρε αυτό, για πάρε αυτό να το ανοίξεις. Ανοίγει, για κάτσε να δεις. Δεν μπορείς. Προσπάθησε. Κάτι πρέπει να κάτσεις και να προσπαθήσεις για να ανοίξεις. Εγώ να το ανοίξω. Για προσπάθησε εσύ πρώτα και θα προσπαθήσω και εγώ μετά. Αυτό θα βάλουμε στη τηλεόραση. Θα το βάλουμε στη τηλεόραση. Το κινητό. Ανοίγει το κινητό, για προσπάθησε. Προσπάθησε να δεις αν ανοίγει. Αυτό θα βάλουμε. Περίμενε. Θα περιμένεις. Ωραία είναι αυτό. Σου αρέσει. Κάτσε κάτω. Αυτή ποια είναι? Αν όλα τα παιδιά της γης κάναν γερά τα χέρια, κορίτσια μου. Μη. Πάμε να κάνουμε τη μύτη σου. Ωραία, κάτω σου πεις τα χέρια. Τι? Να σου πείσα. Σε ανεβάσω κάτω. Ναι. Πάμε να βάλουμε την κουμπούρα τηλεόραση. Πήγαινε και έχουμε να σου βάλουμε την κουμπούρα να σου πείσω. Μιχαηλά. Πάμε να τα παιδιά της γης και να διάθεσαι. Μην άλλο το να χωρίσω τώρα. Περίμενε. Wow,
Έλα. Πάμε, βοήθεια είναι. Δεν τη χαλάσω, Τζουλίτα. Θα μην κάνεις. Μην τα βάζεις, Μιχαήλ, αφήστε από εδώ. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο μας. Η ώρα πια έχει πάει 10 το βράδυ. Τα κορίτσια σήμερα κοιμήθηκαν από τις 9, απίστευτο. Υπήρχε φοβερή ένταση. Τώρα ήρθε η ώρα και για μένα για χαλάρωση. Κάναμε τις δουλίτσες μας. Μέσα στο σπίτι κλασικά. Και ήρθε η ώρα να κλείσω αυτό εδώ το βίντεο και να σου θυμίσω ότι είναι ok. Να μην είναι όλες σου οι μέρες τέλειες, κάποιες να είναι πιο πιεσμένες, κάποιες να είναι πιο χαλαρές. Για εμάς, για παράδειγμα, υπάρχουν μέρες που είναι έτσι. Ρωτάμε μια της γης για να γερά τα χέρια. Όχι ακόμα, όχι ακόμα. Στη σειρά και στην ανέκορο ο κύκλος θα γινότανε πολύ πολύ μεγάλος κι ολόκληρη τη γη μας θα αγκάλιαζε εδώ. Φώναζα τους μεγάλους κι αφήνα τα γραφεία τους και μπαίνα στο χορό. Ο κύκλος θα γινότανε ακόμα πιο μεγάλος και 2 φορές στη γη μας θα αγκάλιαζε φαρό. Θα ερχόταν τα λουλούδια, θα ερχόταν και η άνοιξη να μπει μες στο χορό. Ο κύκλος θα γινότανε ακόμα πιο μεγάλος και 3 φορές στη γη μας θα αγκάλιαζε φαρό. Μετά. Το λέει. Πίσω από τη Μαρία. Πιάσε με. Με το βίντεο τρελοσκόπο. Κοίτα Μαρία, εδώ. Κοίτα πώς βλέπετε. Περιμένω. Κοίτα, 1, 2, 1, 2. Μπρος, πίσω, 3 βηματάκια μπροστά. Πάμε, δεξί πόδι, 2. 2, δεξιά. 2 αριστερά. Να βάλουμε Αράμ Σαμ Σαμ. Για να χορέψει και η Μιχαέλα. Δώσε μου στο έξω. Αράμ Σαμ Σαμ. Εντάξει, θα χορέψουμε όλοι μαζί. Μας σηκώνω αυτό το χωρί. Πάμε σε λίγο.
Καλά, ποιος θα τα χεράκια πλένω καθημερινά. Έλα, για χόρεψε. Ahora la presión ya no me cae τα χεράκια. Ahora la presión της τελειώνα τα δύο φυκτά τα χέρια. Τα μαλλιά μου πλένω καθημερινά. Και υπάρχουν και μέρες που είναι έτσι. Όλα είναι μέσα στο πρόγραμμα, ειδικά όταν έχεις παιδιά. Αυτά για σήμερα. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe και να πατήσεις το καμπανάκι για να σου έρχεται ειδοποίηση κάθε πότε ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο όμως ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Τα ξέρεις. Να γελάς, να σε προσέχεις και να σε αγαπάς. Φίλια πολλά!